ημέρα είναι ιδιαίτερα σημαντική και αξίζουν θερμά συγχαρητήρια. Όχι μόνο στο δικό μας, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, στη δικιά μας λέσχη καταδρομέων, που εννοείται ότι είναι καλύτερη και το καλό που μας θέλω, αλλά και συνολικά στην Ομοσπονδία για την εξαιρετική δουλειά που κάνει. Όποιος έχει διατελέσει καταδρομέας, όποιος έχει αυτή την πολύ μεγάλη τιμή, γνωρίζει ότι ξεπερνάει κατά πάρα πολύ τα όρια της στρατιωτικής θητείας. Είναι πάνω απ' όλα ένας τρόπος ζωής. Έχει να κάνει με αρχές και αξίες που ξακολουθούν ως τέλος. Να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, τον Γραμματέα και όλο το Συμβούλιο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ειδικών Δυνάμεων. Τόσα προσφέρει μέσα σε αυτές τις δύσκολες οικονομικές συγκυρίες που περνάει όχι μόνο η Ομοσπονδία αλλά και πολλοί σύλλογοι. Παράλληλα, θα ήθελα να συγχαρώ το Διοικητικό Συμβούλιο της Λέσχης Ειδικών Δυνάμεων της Στερεάς Ελλάδος και κυρίως τον Πρόεδρο, που φυσικά τα συγχαρητήρια και οι ευχές αντανακλούν όχι μόνο στους συναδέλφους του Διοικητικού Συμβουλίου αλλά και σε όλα τα μέλη της Στερεάς Ελλάδος. Και είμαι εξαιρετικά υπερήφανος, διότι όταν σε εντόπισα από νεαρό, όταν απολύθηκες, είδα τη δραστηριότητά σου και την φλόγα σου και έβαλα πλάτη να αξιοποιηθείς και πρέπει να προχωρήσεις μέσα όχι μόνο στη λέσχη της Στερεάς αλλά και στην Ομοσπονδία. Κωνσταντίνε Θάνε, είναι και ένας άλλος Θάνος της Πέλας εδώ αξιόλογος και ένας Μούλελης και όλοι. Σε όλους σας συγχαίρω και σας φύγω ξεχωριστά του καθενός στο χέρι. Είναι ιδιαίτερη στιγμή για μας σήμερα να βρισκόμαστε. Ξέρω ότι πάλλονται οι καρδιές μας με έναν τρόπο μόνο εμείς το καταλαβαίνουμε, που από τη στιγμή που ακούμε στο Μεγάλο Πεύκο φορώντας τον πράσινο μπερέ Ατενός, εγώ έχω δώσει όρκο ένα στην πατρίδα της τελευταία λειτουργήματος που είμαι του μηχανικού χειριστής της υπαριθμών 58-96 Caterpillar και έχω κάνει τα αμυντικά έργα στο ΣΚΡΑ 1975-1976-1977. Δίδυμος, ο αδερφός μου ήταν απάνω, τέλμα του ουσιαστικά. Έχω να τονίσω το εξής. Το έχω πει και στο Μητροπολίτη μας και με τους συναδέλφους ιερείς. Άλλοι διαφωνούν, άλλοι συμφωνούν, τα καθένας δεν μπορεί να μας βλέπει, δεν είναι ίδια τα δάκρυα. Έχω δώσει όρκο. Επειδή αυτοί οι πεσόντες στην Κύπρο του 1974, πριν και ο κύριος Γαλλινός είναι ο λοχαγός που ήταν ο 11ος λόγος, ο 12ος και ο 13ος. Γαλλινός, Ηλία Αθανάσιος, Ηλία Τρελεντές και Καραχάλης. Με διοικητή του Αλέξανδρου. Εγώ σήμερα μνημόνευσα αδερφέ. Και κάθε μέρα ξέρουν οι καταδρομές. Γιατί εδώ πέρα υπάρχει ένας πατέρας και μια μάνα πονεμένη. Πόνει το δωραμητινό το μαγείρι του Μιχάλη. Πάντα όλοι κάνουν λάθη, αλλά το παρελθόν πρέπει να μας διδάσει στο μέλλον. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Εγώ δεν κάνω θεολογικό κήρυγμα. Είμαι ορκισμένο να θέλω τα καθηκοντά μου άψογα. Δεν ξέρω σήμερα παρακολούθησα την καταδρομή. Αν το κάνω καλά, δεν ξέρω. Αλλά να μην ξεχάσω τους ιστορικούς τώρα. Γιατί ξέρετε τι είπε ο Αλέξανδρος Μανιάτης τότε που τους πήρε να κάνει την επικρίση του κοντά χαλιά. Εκεί υπάρχουν η πανηγευτρία. Οι υποδιέσεις. Λοιπόν, της είπε Έλληνες καταδρομείς στην ελληνική ολοκαντζίδες. Έτσι ήταν το λόγο. Και σε ψήφουν να είναι πολλά πάνω. Και πρέπει να καταλάβει ότι δεν παίζουμε. Δεν είμαι κακός ούτε ακραίος. Αλλά εγώ την τουρκική σημαία τη σέβομαι. Τη σημαία. Δεν την κρατώ. Την ελληνική όμως δεν την παραδίδω όπως θέλω να πω. Είμαι ορκισμένος. Κάθε χρόνο του Ιουλίου, αυτό ταπεινά θα το πω, δεν θέλω να παραπέρα, ξέρω ο Θεός για θέμα. Μετά τη Θεία Λειτουργία του Αηλιός, αν είμαι σε εξοπλή στα Αιλιά, η στην Παναγία τη Δαμάστα, η οποία έχει φιλοξενήσει τον οπλαρχηγό του καπετάνου του Βουνιώτη και μετέπειτα εδώ,
τελώ επιμνημός κυβέρνηση με σιτάρι κανονικά. Στους χειρουργούς. Χαράλαμπος Σχολίδης, υποδιοικητής 31 μοίρα καταδρομών. Κάνω καλά από κύριε Γαλινέα. Κάνω καλά λάθος, είμαι χωριά, είμαι πουρά μας χυμόπαπο, αλλά δεν ξεχνώ. Εγώ, γιατί θα σας πω, πάντα το λέω. Εγώ έχω ένα γιο και μια κόρη. Ο γιος μου υπηρέτησε καταδρομές, στο Μεγάλο Πεύκο, στην 35 μοίρα καταδρομών, με διοικητή τον Γεώργιο Μαρίνη. Ο ανιψός μου, αδερφός μου, ο Γιώργος Παπασιλείου, με διοικητή τον Δικυλομούσταφο Ελευθέριο Συναδεινό και διοικητή 41 λόγο Γεώργιο Μαρίνη τότε, το 98. Να μην κάνω. Λοιπόν, εγώ θα το στιμώ, γιατί πρέπει να το στιμούμε. Ο Αγίας ο Γλεντζές είχε πει την ημέρα θα τελειώσει. Σήμερα είναι η εορτή μου. Είχε κουραστεί τόσο πολύ ο άνθρωπος και τόσο κάτι αυτό που είχαν χάσει την υγεία, δηλαδή είχαν περάσει τα τέτοια μάθημα. Αλλά φέραν και επιστημητό. Δώσανε ένα μάθημα να καταλάβει ότι ο Έλληνας δεν ξέρει.